Βλέπετε τον καταπληκτικό αγώνα Αράπης Δημοσθένης. Όντως ήταν αυτός, ρε. Πάμε. Όταν ακουμπάει φίλε είναι μόνος. Όχι, όταν ακουμπάει διαφορετικός είναι πάντως. Τι θα πει ρε. YouTube. Ένα βίντεο είναι ο Αράπης. Ο Γρανίτα! Για να κάνω μια πόζα. Κύριε, κρατήστε λίγο τη Γρανίτα. Άρα. Μην κάνουμε διαφήμιση. Ακόμα δεν είναι. Τι ρε. Βλέπετε το ύφος του Κράνκα, του Έλληνα, Αλέκτη. Βλέπετε το ύφος του Κινέζου Μάρι. Μάρι, εγώ είμαι Τσόλι. Από την πρώτη κάμερα. Τι θα τρώω για τεγιά εγώ. Κράνκας. Φάτα. Αφού δεν τραβάς βίντεο ρε. Έτσι το έχεις απλώς. Ηρακλάρα! Φωνάζει ο Κράνκας στη Λακλάρα. Βλέπετε και τον διαιτητή εδώ, επιτηρητής στα πρώτα του. Κάτσε και δαχτυλί. Τι κάνεις ρε Μάζου τώρα. Άντε παπάρι. Πέστε. Άντε μη σε πάρουμε μαχαίρια. Και μια πόζα από το λε. Εδώ Κράγκα. Έλα Κράγκα. Αν είναι καλό είναι αυτό. Να δείχνει τις μάτια στο φιλέ. Πάρε το φιλέ. Γιατί να το βάλω στόχο. Κάπου λίγο τώρα. Έλα τώρα να το παίξουμε, παίξουμε ένα κανονικό τώρα. Ένα κανονικό, να διακόψουμε το πρόγραμμά μας και να εισέλθουμε στο κανονικό. Άστο ρε, μη ήταν